πορεία με αυτή του κυρίου Γρηγορίου, είχε ακόμα ένας αντιπρόσωπος που χαρακτηρίζεται από το ίδιο πάθος, το ίδιο πείσμα, την ίδια αποφασιστικότητα και την ίδια αγάπη για τα προϊόντα της στήλη. Έδρα του αυτή τη φορά είναι η Κύπρος. Σήμερα μαζί μας είναι ο κύριος Σώδος Ιορδάνου, που μετρά ήδη 38 στα 39, αν δεν κάνω λάθος, χρόνια για τη στήλη. Ξεκίνησε την επιχείρησή του στην Πάφο και σήμερα με συνεχιστές στην επόμενη γενιά έχει αναπτύξει τόσο τις δουλειές του σε ένα πρότυπο κατάστημα που απασχολεί 16 υπαλλήλους. Να σημειωθεί ότι είναι το μοναδικό κατάστημα στην Κύπρο που αυτή τη στιγμή παρουσιάζει τα προϊόντα μας στο σύστημα εκτετηρίων Steel Concept 4.0. Κύριε Σώδο Ιορδάνου, παρακαλώ έλατε στο βήμα. Ανυπομονούμε να ακούσουμε το παράδειγμά σας και να εμπνευστούμε από αυτό. Αξιόροι προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση, τη φιλοξενία και την επιλογή να μιλήσω εκ μέρους των Κυπρίων αντιπροσώπων, σαν ο εν ζωή αρχαιότερος αντιπρόσωπος. Ονομάζομαι Σώδος Ιορδάνου και κατάγομαι από την πόλη της Πάφου, μια μικρή πόλη δυτικά της Κύπρου. Μετά τον πόλεμο του 1974, γύρω στο 1975, και αφού εργάστηκα για 7 χρόνια ως πολιτής στην εταιρεία Black & Decker, ξεκίνησα τη δική μου επιχείρηση με τη στήριξη της γυναίκας του Μαρουλάς με ασχολία μου την πώληση ηλεκτρικών εργαλείων και αλυσοτρίων. Σήμερα με τα 3 μου παιδιά, τα οποία ανέλαβαν ενεργό ρόλο στην επιχείρηση, τα 20 τετραγωνικά μέτρα που έχουν επεκταθεί στο κατάστημα των 600 τετραγωνικών μέτρων. Με πρότυπο συνεργείο επιδιορθώσεων και από το 2014 ηλεκτρονικό κατάστημα με συνολικό αριθμό προσωπικού 16 άτομα. Η συνεργασία μας με την εταιρεία Steel ξεκινά από το μακρινό 1985. Τον διευθυντή του καταστήματος Steel, κύριο Γιαννάκη Κωνσταντίνου, τον γνώρισα από τον καιρό που εργαζόταν στην εταιρεία Αντωνάκη Σολομονίδης, τον προηγούμενο αντιπρόσωπο της Steel. Είχαμε από τότε πολύ καλές και φιλικές σχέσεις, οι οποίες κρατούν μέχρι σήμερα και με εμένα, αλλά και με τα παιδιά μου. Με τον κύριο Κωνσταντίνο Δάμψα και την κυρία Μαρία Δάμψα είχαμε προηγούμενη συνεργασία με άλλα προϊόντα που αντιπροσώπευαν και οφείλω να τους ευχαριστήσω για την δυνατότητα που μας έδωσαν να συνεργαστούμε με τη Steel. Ενώ στην αρχή τα λησοκρίου μας δεν είχαν σχεδόν καθόλου ζήτηση, ιδιαίτερα λόγω των υψηλών τιμών, αλλά και σχεδόν της ανυπαρξίας στην αγορά, σιγά σιγά με την ποιότητα και την αξία τους, αλλά και την μεγάλη προσπάθεια των νέων αντιπροσώπων, ξεπέρασαν τον ανταγωνισμό κατά πολύ. Ο συνδυασμός ποιότητας, κατασκευής, μεγάλης και σωστής γκάμας μηχανημάτων, η επάρκεια ανταλλακτικών, το άψογο σέρβις επερπίδησαν τα εμπόδια ιδιαίτερα των ψηλών τιμών και αφού πρώτα έπλησαν εμένα και εγώ με τη σειρά μου τα πρότεινα ανεπιφύλακτα στους πελάτες. Η συνεργασία μας με τη Steel ήταν ένας πολύ μεγάλος παράγοντας αλλά και σταθμός. Στην εξελικτική πορεία της επιχείρησης μας, αυτός ήταν και ένας σημαντικός λόγος που εξελίξαμε το τμήμα επιδιορθώσεως στον βαθμό που είναι σήμερα. Μεγάλη συνδρομή στην ανέλυξη και το μεγάλωμα της εταιρείας είχαν, όπως ανέφερα και πιο πάνω, τα 3 μου παιδιά, τα οποία και ευχαριστώ πολύ. Η μεγάλη όμως αλλαγή και ο μεγάλος σταθμός της δραστηριότητας στην Κύπρο έγινε το 2018, όταν ενεπλάκη η ελληνική θηγατρική εταιρεία στα δρόμενα της εταιρείας Steel στην Κυπριακή αγορά. Από την 1η Πρώτη του 2023 με την έναρξη των εργασιών του υποκαταστήματος στην Κύπρο, είναι μεγάλη μας τιμή που είμαστε ένα από τα μέλη του δικτύου, πάντα πρωτοπόροι σε ό,τι κάνουμε. Βλέποντας το shop της Steel,